Όσον αφορά τη σύσκεψη, έγινε. Υπάρχουν κάποιες αποφάσεις. Θα στηρίξουμε, είπαμε, ομόφωνα το ψήφισμα του Περιφερειακού Συμβουλίου όσον αφορά από τους τρεις βουλευτές, από εμάς, από κάποιους άλλους φορείς του νησιού. Θα προγραμματίσουμε ένα ραντεβού με τον Υπουργό το επόμενο διάστημα. Θα πάμε στην Αθήνα για να διεκδικήσουμε λύσεις για το ΕΚΑΒ της Κέρκυρας. Δεν μπορώ να σας πω τώρα αυτή τη στιγμή πότε ακριβώς θα είναι αυτό το ραντεβού, αλλά θα προγραμματιστεί όμως το επόμενο χρονικό διάστημα. Εμείς αυτό που ζητάμε από τους φορείς και από τους εκλεγμένους είναι βοήθεια. Είναι στήριξη, είναι διεκδίκηση για τα προβλήματα του ΕΚΑΒ της Κέρκυρας. Το ΕΚΑΒ της Κέρκυρας βρίσκεται χρόνια υποστελεχωμένο, υπολειτουργεί χρόνια. Χρόνια φωνάζουμε για όλα αυτά τα προβλήματα. Εκτός αυτών, βέβαια, συζητήθηκε και το θέμα της μηχανής του ΕΚΑΒ. Συζητήσαμε εάν μπορεί να γίνει μία δωρεά προς το ΕΚΑΒ της Κέρκυρας, μία μηχανή, ώστε, γιατί εμείς ζητάμε δωρεά. Γιατί αν θα γίνει μία δωρεά προς το ΕΚΑΒ της Κέρκυρας, δεν θα μπορεί να φύγει από εδώ η μηχανή να πάει σε κάποιο άλλο μέρος. Αυτό, όπως καταλαβαίνετε, είναι πολύ σημαντικό, να μείνει η μηχανή εδώ, να εκπαιδευτούμε κάποιοι από εμάς στην Αθήνα, να μπορούμε να λειτουργούμε, να δουλεύει η μηχανή από εκυρέους, από δικά μας πληρώματα, εδώ, χωρίς να χρειαζόμαστε τη συνδρομή είτε από Αθήνα, είτε από Γιάννα, είτε από κάποιο άλλο μέρος. Είναι πολύ σημαντικό αυτό για εμάς. Άρα, συνεχίζετε δυναμικά, κύριε Κυπριώτη. Σίγουρα οι δράσεις μας δεν θα σταματήσουν, οι συναντήσεις, αλλά και οπουδήποτε αλλού μπορούμε να απευθυνθούμε. Θα είναι συνεχής. Εμείς αυτό που ζητάμε, το τονίζω, είναι βοήθεια και στήριξη από τους εκλεγμένους του τόπου. Εμάς μας στεναχώρησε πολύ το γεγονός σήμερα ότι δεν είδαμε κάποιους ανθρώπους οι οποίοι εκπροσωπούν τον κερκυραϊκό λαό. Σίγουρα οι ίδιοι μπορούν να πιέσουν κάπως την κυβέρνηση και το Υπουργείο. Θεωρούμε ότι σε μια επόμενη συνάντηση θα μπορέσουμε να τους έχουμε μαζί μας, ώστε να υπάρχει μια κοινή γραμμή στο θέμα αυτό.